Αυτό είναι οι θωμάδες εδώ κάτω. Θωμάδες. Και πάμε έτσι. Το μονοπατάκι από εκεί. Είναι αυτό και είχε πιο ψηλά μονοπάτι, άλλο πιο... Ναι, εκεί βγαίνουμε στους Δανιηλαίους. Μάλιστα. Εκεί πάνω τι είναι άλλο? Τη σαν δεξαμενή κάτι. Αχα. Μάλιστα. Εκεί κάτω. Ένα σπίτι είναι, δεν έχει εκκλησία. Σπίτι. Όταν εννοώ σπίτι είναι κελία αλλά χωρίς εκκλησία. Α, αυτό εννοείς. Λίγο σε καθυστερώ. Αλλά επειδή τρελαίνομαι με αυτή την πέτρα.